Τι έκανες σήμερα, γυναίκα? Έπλεξα τα κουρασμένα μου όνειρα στο μάλινο πλεκτό μου. Σιδέρωσα τις ρητίδες μου μέσα στις τσάκισες του παντελονιού σου. Μπάλωσα τις γκρίνιες μας μέσα στις τρυπημένες σου κάλτσες. Ύστερα σκάλισα τις σκέψεις μου που είχαν πετρώσει μέσα στις μυρωλατρεία στην κάλτσα. Ξέπλυνα και το μαράζι από το πρόσωπό μου που είχε λιμνάσει στο βάλτο της μοναξιάς και της σιωπής. Τάισα το σπλάχνο μου μία-μία τις προσδοκίες μου, καθώς τους αδύναμους χτύπους της καρδιάς μου άκουγα πάνω στους καινούριας εγκυμοσύνης στον παλμό. Καθάρισα και το κοκκινάδι από τα εσώρουχά σου, καθώς κατάπινα το αίμα από της ψυχής μου τον ανασασμό. Τέλος έραψα το πανοφόρι της εκμυδένησης. Και να, μόλις έπεσα να ξαποστάσω. Ναι, αλλά δεν μου είπες τι έκανες σήμερα, γυναίκα.